Η Αγγευλοεία, Κυριάκος στη Γερμανία. Το σημερινό το βίντεο δεν έχει ανέκδοτα και δεν έχει αστεία. Λοιπόν, ήρθα σε ένα σούπερ μάρκετ να ξεφορτώσω, αλλά όπως βλέπετε άργησα πάρα πολύ. Δεν ευθύνομαι εγώ, ευθύνεται το μποτιλιάρισμα. Είχα γύρω στις 3 ώρες καθυστέρηση μποτιλιάρισμα, σταματημένο στο ίδιο σημείο και άργησα να έρθω να ξεφορτώσω στο Supermarket Family εδώ στη Γερμανία. Πώς λέει και αυτή η Ρουμάνα Βουλγάρα, δεν ξέρω τι είναι η κοπέλα, δεν έχω κάτι με το σκορπιό. Μπουμ, Φάμιλα, αυτό είναι για σένα. Ωραία, πάντως ήταν ωραίο το βιντεάκι που έκανε η κοπέλα, μπράβο της. Αν και δεν είμαι φαν αυτών τα μαγαζιά, εντάξει, είμαι άλλη φάση άνθρωπος. Και εντάξει, καλά κάνει ο καθένας όπως του αρέσει. Δεν μπορούμε να βάλουμε κάποιον αυτά που μας αρέσουν εμάς να τα δώσουμε στον άλλον. Ο καθένας όπως του αρέσει και όπως μπορεί. Δεν μπορούν όλοι το ίδιο και δεν μπορεί να μ' αρέσει εμένα κάτι να το αρέσει και στον άλλον. Φυσικά και όχι. Λοιπόν, ήρθαμε εδώ πέρα, οι αποθήκες τους είναι εδώ. Εδώ. Ένα τεράστιο σούπερ μάρκετ. Σαν το Kaufland, ένα πράγμα που έχουμε εμείς εκεί στο Κρέφελτ. Έχει και βενζινάδικο εκεί κάτω στην άκρη. Έχει 2 μαγαζιά με φαγητό, δεν ξέρω τι έχει μέσα. Έχει και ένα expert στην είσοδο μπροστά. Δηλαδή δικό τους δεν είναι. Εντάξει, τον νοικιάζουν την expert. Ένα πολύ καλό και μεγάλο μαγαζί. Πρώτη φορά το ακούω αυτό το μαγαζί και το βλέπω. Εγώ συνήθως εδώ περπατάω πριν τη δουλειά και μετά τη δουλειά. Δηλαδή η δουλειά μου είναι οδηγός και προσπαθώ να περπατήσω όσο μπορώ παραπάνω κάθε μέρα, δηλαδή όσο μου το επιτρέπει ο καιρός, η μέρα. Εντάξει, και όταν δεν μου το επιτρέπει κάτι προσπαθώ να κάνω γυμναστική για να μην πάθω καμιά ζημιά, μην πάθω καμιά θρόμβωση. Συνιστώ αυτό, εντάξει, τα υπόλοιπα να μην τα ακολουθήσουν αυτά που ανεβάζω και κάνω, αλλά αυτό με το περπάτημα, όλοι οι συνάδελφοι αυτοκινητιστές ή οδηγοί, δεν ξέρω ποιο είναι το σωστό, να μπορέσουν να το κάνουν, να περπατάνε τουλάχιστον 1,5 ώρα την ημέρα. Παιδιά, βοηθάει πάρα πολύ για να αυξήσουμε τη ζωή μας, δηλαδή να φτάσουμε κι εμείς ρε γαμώτο μέχρι τη σύνταξη, εμείς οι οδηγοί. Γενικά όλοι οι ανθρώποι, τώρα έτσι πως γίνονται τα πράγματα, άστε να πάνε. Τώρα κάνω εδώ πέρα, έχω γύρω στα 15 λεπτά που περπατάω. Το ίδιο έκανα και το πρωί πριν από το σπίτι που έφυγα σήμερα. Έχω αυτοκίνητο, η δουλειά μου είναι κοντά 500 μέτρα και εγώ προσπαθώ να την κάνω με τα πόδια ή με το ποδήλατο γύρω στο 1,5 χιλιόμετρο. Δηλαδή κάνω ολόκληρο τον κύκλο αντί να περπατήσω 500 μέτρα για να αυξήσω, όπως είπα, τη ζωή μου. Δηλαδή να είμαι καλά, μην πάθω καμιά ζημιά. Αν μπορούν οι συνάδελφοι αυτοκινητιστές, οδηγοί μάλλον, από λεωφορείο, νταλίκα, καθιστική δουλειά, ακόμα και γραφείο, να βγουν να περπατήσουν 1,5 ώρα. Παιδιά, βοηθάει πραγματικά. Λοιπόν, θα ήθελα να με κάνετε ένα like και να με ακολουθήσετε στο κανάλι μου στο YouTube. Σας ευχαριστώ πολύ.